Έλα πρόεδρε, πες τα πρόεδρε! Κύριε προπονητά! Πού πάτε χωρίς τον αρχηγό? Έλα Δημήτρη! Γι' αυτό και εμείς θα συνεργούμε τα γονείς, θα σας πάμε. Τα κεράκια εδώ, τα κεράκια εδώ. Ο Μαλώνης δεν κατουρίζει από τη χαρά του για όλος. Κεράκια, κεράκια, κεράκια. Καλημέρα στα παιδιά. Καλημέρα στα παιδιά, δώσε καλημέρα στα παιδιά. Χέρια όλοι, μπράβο, μπράβο, μπράβο! Και τον προπονητή του Ίγκα για το fair play, μπράβο! Είναι φαν, είναι φαν! Ήταν δυνατόν να είναι εδώ οι φαν μας και να μην κερδίσουμε, είναι δυνατόν. Και ο πρωταγωνιστής επίσης, Μπράβο και στον κύριο Δημήτρη, μπράβο στον Δημήτρη. Ένα μπράβο για τον κύριο Κατσαβριά. Έλα Δημήτρη. Κατσαβριάς. Κατσαβριάς. Κατσαβριάς.